Μόλις εγκαταστήσατε το λογισμικό Primavera P6 και είστε έτοιμοι να δημιουργήσετε το πρώτο σας έργο. Όμως πριν ξεκινήσουμε τη δημιουργία έργων, είναι σημαντικό να οργανώσουμε σωστά τη βάση μας. Και αυτό γίνεται μέσα από τη δημιουργία του Enterprise Project Structure ή αλλιώς EPS. Το EPS είναι η δομή που χρησιμοποιούμε για να κατηγοριοποιήσουμε και να οργανώσουμε όλα μας τα έργα μέσα στο λογισμικό. Για παράδειγμα, αν εργάζεστε ταυτόχρονα σε πολλά έργα, Α, Β, Γ, μπορείτε να δημιουργήσετε ξεχωριστές κατηγορίες για το καθένα, ώστε να σας είναι πιο εύκολο να τα διαχειριστείτε. Πάμε να δούμε τα πρακτικά βήματα. Πηγαίνουμε στο μενού Enterprise και επιλέγουμε Enterprise Project Structure. Για τη δημιουργία ενός νέου επίπεδου επιλέγουμε Add, δίνουμε έναν μοναδικό κωδικό και το όνομά του. Για τη δημιουργία ενός νέου επίπεδου επιλέγουμε και πάλι Add, δίνουμε ένα νέο κωδικό και το όνομά του. Με τη δημιουργία ενός νέου επίπεδου, το νέο EPS εμφανίζεται ως υποεπίπεδο του πρώτου. Αν θέλουμε να το μετατρέψουμε στο ίδιο επίπεδο, χρησιμοποιούμε το κουμπί βελάκι αριστερά. Κάθε φορά που δημιουργείτε ή τροποποιείτε κάτι, αυτό ενημερώνεται άμεσα μέσα στη βάση δεδομένων. Και έτσι μπορείτε να ελέγχετε τις αλλαγές σας σε πραγματικό χρόνο. Αν δημιουργήσετε κατά λάθος κάποιο επίπεδο, μπορείτε να το διαγράψετε απλά με την επιλογή Delete. Ή δεξί κλικ και Delete. Το παράθυρο μπορείτε να το κλείσετε με την επιλογή Close. Μια σημείωση εδώ, το EPS δεν είναι έργο από μόνο του, είναι μια κατηγορία, ένας φάκελος. Τα πραγματικά έργα θα τα δημιουργήσουμε μέσα σε κάθε κατηγορία EPS. Στο επόμενο βίντεο θα γνωρίσουμε την Organizational Breakdown Structure, OBS, μια ακόμα ιεραρχία μέσα στο λογισμικό Primavera που συνδέεται με το ποιος είναι υπεύθυνος για κάθε τμήμα του έργου. Αν σας βοήθησε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή και αφήστε ένα σχόλιο. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα.